πέρα πάνω. Και θα πεις να κάνεις και πέταγμα. Ναι, ζουν και πεις και πιάσεις και πας στο παλούδι. Έλα μία μαζί ρε. Νίκο, μπανάνα, Νίκο, μπανάνα, Νίκο, μπανάνα. Βγάζει βίντεο τώρα με την κουνής, βγάζει. Κινητό εδώ πέρα, μηνάρα. Έλα, εδώ. Αγγίχε το σκιάρι. Νίκο, μπανάνα. Αγαπητέ αδελφέ ημών Αλέκο, με παρασύρανε σήμερα και λέω βλακίες. Θα έρθω να μετανοήσω. Κοίτα που πάνε, κοίτα οι ηλίθιοι. Νίκο, μπανάνα. Νίκο, μπανάνα. Έλα, Νίκο, βίντεο, έλα. Μπανάνα, Νίκο. Κοιτάτε παιδιά τις βλακίες του BSF. Μπανάνα. Κάτσε ρε Αγγιουάρ, περίμενε. Έλα, σε πήρα, εντάξει. Πάμε Μανώλη, ωραίος. Άλλος. Μη λες βλακίες στο βίντεο μέσα. Βλάκα. Ηλίθιε. Θα το δούνε και μικρά παιδιά το βίντεο. Έλα το group Λίζα Μπανάνα, το group Λίζα Μπανάνα. Έλα όλοι. Μπανάνα. Νίκο, μπανάνα. Θα σου πω στο YouTube αύριο.